Θα τελέσουμε τώρα το Ιερό Μνημόσυνο ενός σπανίου και αγωνιστού ιεράρχου του Αηθήμου Μητροπολίτου Δρυεινοπόλεως Πογωνιαντικής και Κονίτσης Σεβαστιανού, και είναι μοναδικός ο Μητροπολίτης αυτός για τα χρόνια μας. Γιατί εκείνος περισσότερο από όλους τους άλλους ανεφικίωσε το συμβολισμό του δικεφάλου αετού, που είναι το σύμβολο της θριαμβευτούσης ζωής του ουρανού στη γη. Υπάρχει η πληροφόρηση και η εκδοχή ότι τα δύο κεφάλια του δικεφάλου αετού συμβολίζουν την ανατολική και τη δυτική αυτοκρατορία. Όμως, δύο κεφάλια δεν είχε η αυτοκρατορία, είχε ένα. Κρύβεται λοιπόν ένας βαθύτερος συμβολισμός στο δικέφαλο αετό, πράγμα το οποίο πολλοί Ευρωπαίοι και Βαβαροί κυβέρνησαν την πατρίδα μας, θέλησαν να εξαφανίσουν, να αποσιωπήσουν. Οι Άγιοι Πατέρες μας λένε ότι δύο εξουσίες πηγάζουν από τον ουρανό: η ιεροσύνη και βασιλεία. Η Εκκλησία, η ιεροσύνη και η πολιτεία, η πολιτική απόφαση. Και οι δύο αυτές εξουσίες πηγάζουν από τον Θεό και είναι η μία εξουσία του Χριστού μας, στον οποίο ερχοπόθη, όπως ο ίδιος είπε, πάσα εξουσία εν ουρανό και εν γης. Δεν δόθηκε στον Χριστό ιερατική εξουσία, αλλά πάσα, δηλαδή να φέρει το ουράνιο πολίτευμα και επί της γης. Και όπως οι δύο φύσεις του Χριστού μας δεν συγχέονται, αλλά και δεν χωρίζουν, έτσι και οι δύο εξουσίες, η ιεροσύνη και η βασιλεία, δεν συγχέονται, αλλά είναι και αδιέρετες. Και αυτό συμβολίζει ο δικέφαλος αετός. Κατ' ουσία, μυστικά, αλλά πολύ ουσιαστικά. Ο δικέφαλος αετός συμβολίζει και την Αγία Γραφή, Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Η Καινή Διαθήκη είναι η ιεροσύνη, η Παλαιά είναι η πολιτεία, είναι η βασιλεία. Αυτά ήσαν αδιέρετα έως της δολοφονίας του κυβερνήτου, του μοναδικού Καποδίστρια, του οποίου πολύ σύντομα θα φέρουμε στο φως τις εγκυκλίους για την παιδεία, μέσα από τις οποίες φαίνεται αυτό το φρόνημα της αδιαιρέτου παραδόσεως, ότι η παιδεία κληρικών και λαϊκών πρέπει να είναι η ίδια η ευθύνη. Αυτά λοιπόν στο χώρο του κλήρου. Από πλευράς κληρικών τα συνειδητοποίησε, αλλά και τα επραγματοποίησε ο μακαριστός Μητροπολίτης Σεβαστιανός. Αυτός δεν περιορίστηκε στα ιεραρχικά του καθήκοντα, χωρίς να συγχαίει την αρχιεροσύνη με την πολιτική ως διακονία, διεμήνυσε σε όλους τους τόνους και προς πάσα κατεύθυνση ότι την εποπτεία και της πολιτικής πρέπει να την έχει η Εκκλησία.
Και η Εκκλησία είναι κλήρος και λαός. Ούτε κλήρος μόνος, ούτε λαός μόνος. Εκτός της Εκκλησίας, οποιαδήποτε εξουσία δεν είναι υποχρεωτική να τηρηθεί από τους ανθρώπους. Και εδώ, σε αυτό το σημείο, πραγματοποιείται και εξηγείται ο λόγος της Αγίας Γραφής, πειθαρχήν Θεό μάλλον οι ανθρώπες. Δεν είναι δυνατόν ο άνθρωπος του Θεού να πειθαρχήσει σε πολιτικές και πολιτικούς οι οποίες είναι αντίθετες προς την Αγία Γραφή. Και γι' αυτό ακριβώς αγωνίστηκε ο μακαριστός Μητροπολίτης Σεβαστιανός. Δεν θέλησε να ελευθερώσει τους Έλληνες της Βορείου Υπήρου από μια σκλαβιά. Δεν ήταν αυτό μόνο, αλλά ήθελε να τους επαναφέρει το πολίτευμα του ουρανού, να επαναφέρει στους αλυτρώτους αδελφούς μας τη δυνατότητα να ζήσουν σε ένα περιβάλλον που ευνοεί την πνευματική ζωή. Και γι' αυτό δεν εδίστασε, όχι μόνο εντός Ελλάδος, να μιλήσει ενώπιον των κρατούντων, αλλά να πάει και στην Ήπειρο που κυβερνάει την Ιφίλιο, στην Αμερική, στις Βρυξέλλες, σε κάθε μέρος της γης όπου λαμβάνονται αποφάσεις και να αρθρώσει, όχι απλώς, αλλά στενδωρία τη φωνή, το λόγο της αληθείας. Ο μακαριστός Σεβαστιανός, για να έχει όμως αυτή τη συνειδητότητα, έγινε πρώτα χριστιανός, αληθινός, επαγγελματίας χριστιανός, όχι περιστασιακός, όχι άνθρωπος που όταν φορούσε τα άμφια ήταν διαφορετικός και όταν απεξεδίαιτο των αμφίων ήταν αλλιώτικος. Ο Σεβαστιανός ήξερε ότι τα άμφια δεν είναι στολίδια, αλλά είναι η φανέρωση, αλλά και ο χορηγός της ουρανίου εξουσίας και δυνάμεως. Και γι' αυτό ακριβώς έμεινε σε όλους μας χαραγμένος βαθιά και θα μείνει βαθιά χαραγμένος και στην ιστορία. Δεν θα λησμονηθεί. Αντιθέτως μάλιστα, όσο προχωρούν τα χρόνια θα συνειδητοποιηθεί αυτό το οποίο έκαμε ο μακαριστός Μητροπολίτης Σεβαστιανός. Τώρα λέμε λόγια που είναι στην επιφάνεια. Όταν διεκπώσουμε καταστάσεις, όταν έρθει η νυφαλιότητα που απαιτείται, τότε θα καταλάβουμε το μήνυμα και τη σημασία του έργου και των λόγων του μακαριστού και αληθινού Μητροπολίτου Σεβαστιανού. Θέλουμε να ευχηθούμε στην ΣΦΕΦΑ, στη φοιτητική αυτή συντονιστική οργάνωση βορειοκρητικού αγώνος, αλλά και στην ΠΑΣΙΒΑ, στον ΠΑΣΙΒΑ, το Πανελλήνιο Σύνδεσμο Βορειοκρητικού αγώνος, οι οποίοι και οι δύο αυτοί συνδέονται μεταξύ τους και ενώνουν και τους νέους και τους φοιτητάς, αλλά και τους ορίμους και ηλικιωμένους Έλληνες που έχουν ψυχή σε αυτόν τον αγώνα. Αξίζουν συγχαρητήρια στους προέδρους οι οποίοι ανεβίωσαν αυτούς τους δύο συλλόγους και αποτελούν την άγρυπνη συνείδηση για όλους εμάς ότι το έργο του μακαριστού Σεβαστιανού και είχε αποτέλεσμα, διότι αν πράττει ένα ολόκληρο
καθεστώς μετά την κίνησή του, αλλά θα έχει και πολλαπλά αποτελέσματα για όλη τη χριστιανική Ελλάδα, αλλά και για την υπόλοιπη οικουμένη. Ευλογητός